Βασίλη, σήκωσε τον, Έλα. Βασίλη, σήκωσε, μπράβο. Έλα, Τάκη. Έλα, Αλέξη. Αλέκο, Αλέξ. Η έναρξη αυτό. Αλέξ, να γκρινιάζεις, κοίτα. Να γκρινιάζουμε να βαράμε. Όποτε γκρινιάζεις, βαράμε. Έλα, Έλα, παιδιά, καλή αρχή. Καλή αρχή, ναι. Καλή αρχή και πάμε για το δεύτερο. Πάμε. Να σου πω εμένα να βγάλεις με το δικό μου. Θα πάρω σε ολόκληρο λαγό. Δεν τον κυνήγησε. Α, δεν το ξέρεις εσύ. Από εδώ δεν τον έβγαλε ρε. Εγώ δεν το πω στη μηνάρα εδώ να πούμε πού τον πάει το λαγό. Και μου λέει όχι. Τον άλλο τον άφησε. Το θα έμενε μαλάκι εδώ. Να σου πω, Απάνω. Καταλαβαίνεις. με 5 γλαφουνιές τον άφησε. Κοίτα η μικρή Φλό. Έλα ρε, σιγέρο. Μικρά. Κάτσε με κινητό με τα φυλάκια μου. Αλέξη. Έλα, με τα σπηλιά, Αλέξη. Μπράβο. Αλέξη, θες να πάμε να το βγάλουμε άλλο ένα.